Γεια σας. Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή μπροστά σας είναι το λειτουργικό σύστημα Linux. Συγκεκριμένα η διανομή Ubuntu 13.04. Ένα μήνα τώρα την είχα υποδοκιμή αρχικά από Live CD, μετά έκανα εγκατάσταση παράλληλη με τα Windows και σιγά σιγά έψαξα και βρήκα τα προγράμματα τα αντίστοιχα που είχα στα Windows για Linux, και αφού είδα ότι μπορώ να λειτουργήσω τον υπολογιστή μου με τα προγράμματα αυτά, απεγκατέστησα τελείως τα Windows και έβαλα αυτή τη διανομή του Linux. Γιατί το έκανα αυτό? Κατά πρώτον, και γιατί να το κάνει ο καθένας, διότι σχεδόν όλα τα προγράμματα που βλέπετε αυτή τη στιγμή ότι έχω στον υπολογιστή μου είναι απολύτως δωρεάν. Από όλα μόνο ένα είναι επιπληρωμή, είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο υπάρχει αντίστοιχο βέβαια παρόμοιο στο Linux, αλλά εγώ επειδή ξέρω το χειρισμό του καλύτερα, αυτού εδώ πέρα, το επέλεξα να το βάλω. Το λειτουργικό σύστημα όμως και όλα τα υπόλοιπα προγράμματα, ό,τι βλέπετε είναι απολύτως δωρεάν. Οπότε αν έχετε ένα υπολογιστή ή σκεπτόσαστε να πάρετε ένα καινούριο, μπορείτε να δείτε εάν είναι συμβατό το hardware που έχει με Linux ή να έχει προεγκατεστημένα το λειτουργικό σύστημα Ubuntu 13.04. Θα σας κάνω μια σύντομη περιγραφή εδώ πέρα των κύριων προγραμμάτων που πιστεύω ότι ενδιαφέρουν και τον μέσο χρήστη. Έτσι, καταρχήν έχουμε εδώ πέρα το πρόγραμμα το οποίο είναι αντίστοιχο του Microsoft Office. Έχει επεξεργασία κειμένου, υπολογιστικά φύλλα, το αντίστοιχο του PowerPoint και τις βάσεις δεδομένων. Αυτά τα τέσσερα που πιστεύω ενδιαφέρουν τους πιο πολλούς. Ό,τι αρχεία λοιπόν έχετε φτιάξει το Microsoft Office φορτώνονται και επεξεργάζονται και από αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα. Εδώ πέρα είναι ένα ημερολόγιο στο οποίο μπορεί να κρατάτε και σημειώσεις ανά ημερομηνία κτλ. Εδώ πέρα είναι ο browser, να βλέπετε στο σελίδες. Έτσι. Εδώ πέρα είναι το Transmission, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα αντίστοιχο του mTorrent στο Linux για να κατεβάσετε torrents. Το γνωστό Google Earth. Το GIMP είναι το αντίστοιχο του Photoshop στα Windows. Ο γνωστός VLC Player για να παίζουμε αρχεία βίντεο. Εδώ πέρα αυτό είναι το πρόγραμμα με το οποίο κάνω τώρα, δημιουργώ το βίντεο που βλέπετε από την οθόνη. Εδώ πέρα είναι το πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο. Αυτό είναι για φωτογραφίες, να παρουσιάζει φωτογραφίες. Εδώ έχουμε το γνωστό Skype, το TeamViewer. Εδώ είναι ο Thunderbird, είναι για να διαχειριζόμαστε την αλληλογραφία μας στην ηλεκτρονική. Και εδώ έχω ένα πρόγραμμα για την κάμερα. Αυτό που παρέλειψα είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο να σας πω ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο φορτώνει εικονικά λειτουργικά συστήματα. Το ανοίγω μια στιγμή να δείτε. Έχω μάλλον εγκαταστήσει εικονικά Windows XP και Windows 8.1. Γιατί π.χ. ας πούμε ότι είναι κάποιο πρόγραμμα το οποίο ακόμα δεν έχω βρει το αντίστοιχό του στο Linux για να το εγκαταστήσω, ή είναι κάπως πολύπλοκη η εγκατάστασή του, μέχρι να μπορέσω να το βρω και να το εγκαταστήσω, το έχω και το λειτουργώ σε εικονικά Windows XP, κάνω τη δουλειά μου και μετά, αφού το εγκαταστήσω εδώ πέρα στο Linux, θα το αφαιρέσω από τα Windows, τα εικονικά. Έτσι, κλείνουμε και αυτό. Έχω βάλει και κάποια εξτρά, αν δείτε εδώ πέρα,
βλέπετε που είναι σαν κύβος και περιστρέφεται η επιφάνεια εργασίας. Είναι πολλαπλές επιφάνειες εργασίας. Με αυτό το πλήκτρο της παρουσίας τους έχω ορίσει εγώ πόσες θα είναι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω 8. Μπορώ να έχω ένα παράθυρο ανοιγμένο εδώ πέρα στην πρώτη, να ανοίξω ας πούμε και άλλο ένα και να πάω εδώ πέρα για να μην στιβάζονται σε μια επιφάνεια εργασίας. Βάζω ένα παράθυρο στην κάθε μια. Μετά πάω σε αυτή που θέλω και διαχειρίζομαι τα παράθυρα και τα προγράμματα. Εδώ πέρα έχω βάλει ένα προγραμματάκι με την εκκίνηση, βγάζει αυτό και δίνει στοιχεία για τον καιρό. Εδώ πέρα αυτό είναι στοιχεία για τον υπολογιστή. Εδώ πέρα αυτή η μπάρα που βλέπετε με τα προγράμματα αυτά εδώ πέρα είναι στάνταρ στο Linux, έτσι. Απλά τη διαμορφώνει καθένας όπως νομίζει, όπως τον βολεύει καλύτερα. Κάποια τα έχω αφαιρέσει και έχω βάλει άλλα που θεωρώ ότι είναι πιο βολικά για μένα να τα διαχειρίσουμε από εδώ. Κυρίως έχω βάλει αρχεία ρυθμίσεων για κάποια προγράμματα. Αυτό εδώ πέρα κάτω είναι ένα πρόγραμμα, το CairoDoc, το οποίο το έχω εγκαταστήσει και έχω βάλει τις συντομεύσεις των προγραμμάτων και το φακέλο είναι εδώ πέρα. Έχει και αυτό εδώ πέρα μία σαν το start μπάρα των Windows και κατηγοριοποιεί αυτόματα τα προγράμματα που εγκαθιστώ στον υπολογιστή και έχω πρόσβαση και εδώ αν θέλω. Κάποια προγράμματα που δεν τα έχω χρησιμοποιώ συχνά και δεν τα βάζω εδώ πέρα, τα βρίσκω από εδώ και τα κάνω εκκίνηση. Είναι σίγουρα λίγο πιο δύσκολη η περίπτωση όπως έχουν συνηθίσει τα αντιματζίδικα Windows, αυτό να το πω, αλλά αξίζει τον κόπο διότι είναι δωρεάν και δεν έχετε το άγχος να βρω ένα crack, να το βάλω παράνομα, να μην πληρώσω και την άλλη μέρα να σας βγάζει αν είναι παράνομα το πρόγραμμα, δεν τρέχει, να σας βάζει μέσω του crack να περιέχει κάποιο ιό, να σας μολύνει το σύστημα κτλ. Εδώ πέρα αυτή τη στιγμή, όπως το βλέπετε, δεν έχω βάλει καν ούτε ένα antivirus, ούτε antivirus έχω, ούτε τίποτα στον υπολογιστή. Έχει πολλά επιπλέον τα οποία δεν μπορώ τώρα να εξηγήσω σε αυτό το βίντεο και κάποια προγράμματα που ίσως ενδιαφέρουν κάποιους θα τα φτιάξω κάποια βιντεάκια ξεχωριστά και θα τα παρουσιάσω. Στα σχόλια του βίντεο θα σας παραθέσω επίσης ένα link το οποίο μπορείτε να δείτε μια παρουσίαση που έχει γίνει από κάποιον για το Ubuntu, αυτή τη διανομή του Linux, εκτεταμένη όσον αφορά και την εγκατάσταση και τα προγράμματα και λύνει και πολλές απορίες τις οποίες ίσως έχετε, έτσι. Μην ξεχνάτε βέβαια ότι είναι δωρεάν, δεν σας στοιχίζει τίποτα και μπορείτε να κάνετε τις δουλειές σας όπως και στα Windows. Ευχαριστώ.